Είμαι η Θάλια Δίτσα, χορογράφος της Ma Embodied Performance Lab και ιδρύτρια της ομάδας, και θέλω να σας μιλήσω για την παράσταση χορού με τίτλο Σύσυφος Walk που παρουσιάσαμε το Δεκέμβριο του 2023 στην Αθήνα και θέλουμε τώρα να πάμε σε περιοδεία. Στην παράσταση συνομιλούν οι πρακτικές του Contact Improvisation, αυτοσχεδιασμού σε επαφή, του χοροθεάτρου Μπούτο και του αυτοσχεδιασμού ή της άμεσης σύνθεσης. Υπάρχει μία δομημένη παρτιτούρα, ένα σκορ, πάνω στο οποίο έχουν χτίσει το κινησιολογικό του υλικό και τη δράση οι ερμηνεύτριες. Ωστόσο, το έργο κάθε φορά που παρουσιάζεται αναδημιουργείται ζωντανά στην παρούσα στιγμή. Το έργο προσκαλεί το κοινό να αλληλεπιδράσει με τα υλικά της παράστασης, με την εικαστική εγκατάσταση, εμπροκειμένου το στοιχείο της πέτρας. Καλούνται οι θεατές να αλληλεπιδράσουν με τις πέτρες, να τις αισθανθούν, να τις αλλάξουν τοποθέτηση στο χώρο, να διαμορφώσουν το τοπίο μέσα στο οποίο κινούνται οι χορεύτριες. Το έργο αυτό αποτελεί μια αλληλοτροφοδοτούμενη διαδικασία, όπου σε κάθε παράσταση ερχόμαστε με τη δομή και το σκορ που έχουμε φτιάξει του κινησιολογικού υλικού μέσα από τις πρόβες. Ωστόσο, είναι μια πρακτική άμεση σύνθεσης, η οποία αλληλοτροφοδοτείται από την παρουσία και τη συμμετοχή του κοινού. Καλούνται οι θεατές να καταγράψουν τις σκέψεις και τις εμπειρίες τους μέσα από την παράσταση και να τις προσφέρουν στις ερμηνεύτριες, οι οποίες έχουν την δυνατότητα να τις αξιοποιήσουν σκηνικά την ώρα της παράστασης. Και καθώς εκτίθεται το έργο ξανά και ξανά στο κοινό, είναι σαν να φτιάχνουμε ένα ζωντανό αρχείο, μια βιβλιοθήκη, που να εμπλουτίζει ακόμα και τη δική μας οπτική μέσα από την οπτική που μοιράζονται οι θεατές μαζί μας. Πρόθεσή μας είναι να εκτεθεί το έργο σε διαφορετικά κοινά, σε διαφορετικές κοινότητες και τόπους. Οι σταθμοί που έχουμε προγραμματίσει είναι η Σύρος, η Αίγινα, η Πάτρα και η Κρήτη.